Ένα θέμα που ήρθε στην επιφάνεια τον τελευταίο καιρό είναι το θέμα της ΔΕΗΑς και το χρέος του Δήμου Σερών και των οργανισμών του. Ο Δήμαρχος Σερών, Αλέξανδρος Χρυσάφης, σε ερώτηση που του τέθηκε, απάντησε πως μέχρι το τέλος Φεβρουαρίου το ζήτημα θα λυθεί στο βαθμό βέβαια που θα είναι πλήρως βιώσιμη η ΔΕΗΑΣ. Είμαστε αυτή τη στιγμή, έχουμε πει ότι μέχρι τέλος Φεβρουαρίου δεν υπάρχει περίπτωση να μην λυθεί αυτό το θέμα. Να μην λυθεί στο βαθμό το οποίο θα επιτρέπει να είναι βιώσιμη πλήρως η ΔΕΗΑ. Η ΔΕΗΑ Σερών, παρόλη την εύρωστη οικονομική κατάσταση που είχε, παρόλη την χρηστή διοίκηση η οποία την χαρακτήριζε όλα τα προηγούμενα χρόνια και με την θητεία την δικιά μας εδώ, με τον κύριο Χαλκιόπουλο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και τους υπηρεσιακούς, αντιμετωπίζει ένα τεράστιο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν όλες οι ΔΕΗΑ της χώρας. Το καταλαβαίνουμε. Όταν έχεις ένα 200 να πληρώσεις ρεύμα και φτάνει αυτός ο λογαριασμός στα 3,5 εκατομμύρια, καταλαβαίνετε ότι ό,τι χρηστή διοίκηση και να είχες το προηγούμενο διάστημα, είναι έτσι ήταν, 3 εκατομμύρια. Όταν το 1,300 γίνεται 3, καταλαβαίνετε ότι όλοι οι προγραμματισμοί, όλοι οι προϋπολογισμοί τεινάζονται στον αέρα. Τι είπαμε, ότι εμείς τουλάχιστον όσον αφορά το θέμα του κομματιού του Δήμου με τη ΔΕΗΑ, στο ένα Δήμο ο οποίος είναι υποχρεωμένος οι υπηρεσίες του να βγάλουν συγκεκριμένα δεδομένα και σύνομα δεδομένα, και είμαστε στο τέλος αυτής της υποχρέωσης, γιατί έχουν γίνει και συγκεκριμένα έγγραφα στις υπηρεσίες που απαιτούμε να βγάλουν τα σωστά στοιχεία, θα εκπληρώσουμε τις υποχρεώσεις που υπάρχουν από το Δήμο προς τη ΔΕΗΑ. Τα ταμιακά διαθέσιμα υπάρχουν, τονίζει ο Δήμαρχος Σερών, και συνεχίζει πως είναι θέμα προσδιορισμού υποχρεώσεων του Δήμου προς τη ΔΕΗΑ. Τα χρήματα, τα ταμιακά διαθέσιμα υπάρχουν στο Δήμο για να βγουν να πληρωθούν αυτές οι υποχρεώσεις. Δεν είναι ότι ο Δήμος δεν έχει χρήματα να πληρώσει τη ΔΕΗΑ. Είναι καθαρά θέμα προσδιορισμού των υποχρεώσεων του Δήμου προς τη ΔΕΗΑ. Εκεί υπήρχαν όλα τα προηγούμενα χρόνια, γιατί σας θυμίζω δεν είναι τωρινό αυτό το θέμα. Απλώς τώρα εντάθηκε και βγήκε στην επιφάνεια λόγω της ενεργειακής κρίσης που είχαμε. Υπάρχει αυτή η διαφορά των υπηρεσιών. Οι υπηρεσίες ΔΕΗΑΣ έχουν στείλει συγκεκριμένα νούμερα απαιτήσεων της ΔΕΗΑ από τον Δήμο. Εκεί είναι τα πράγματα, τουλάχιστον όσον αφορά το θέμα της θέσης ΔΕΗΑΣ, ξεκάθαρα. Αυτό το οποίο δεν είναι ξεκάθαρο και επιβάλλεται, και το λέω και προς τους υπηρεσιακούς του Δήμου Σερών, επιβάλλεται να ξεκαθαριστεί, είναι το τι νομίμως θα πρέπει ο Δήμος να δώσει στη ΔΕΗΑΣ. Σε κάθε περίπτωση αυτό το πράγμα θα έχει τελειώσει μέχρι τέλος Φεβρουαρίου. Καθώς αναφέρθηκε και στο νέο νομοσχέδιο που κατατέθηκε και το οποίο δίνει τη δυνατότητα στην πολιτεία να επιχορηγεί τις ΔΕΗΑ. Είχαμε φυσικά και μια ευχάριστη εξέλιξη με το νομοσχέδιο που κατατέθηκε προχθές στη Βουλή από τον κύριο Βορύδη, το οποίο δίνει πλέον και τη δυνατότητα στην πολιτεία να επιχορηγεί της ΔΕΗΑ, γιατί μέχρι τώρα δεν υπήρχε και περιβάλλον θεσμικό, δεν υπήρχε νομοθετικό περιβάλλον που να επέτρεπε την πολιτεία να επιχορηγήσει της ΔΕΗΑ. Ξεπερνιέται αυτό το περιβάλλον. Σας θυμίζω ότι ο κύριος Βορύδης είχε δεσμευτεί στο συνέδριο της ΚΕΔΕ να επιχορηγηθούν οι ΔΕΗΑ της χώρας με 20 εκατομμύρια, περίπου 40 εκατομμύρια σε δύο δόσεις. Αυτό θα δώσει μια πρώτη ανάσα μεγάλη στις ΔΕΗΑ της χώρας, οι οποίες δεν έχουν πάρει ούτε ένα ευρώ μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ούτε ένα ευρώ, ενώ έχουν ενισχυθεί επιχειρήσεις, ενώ έχουν ενισχυθεί και πολύ καλά έκαναν και ενισχύθηκαν επιχειρήσεις. Οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις που παράγουν και δίνουν, διανέμουν το πιο βασικό αγαθό της χώρας και οι οποίες για εξωγενείς παράγοντες είχαν επιβαρυνθεί ένα τέτοιο τεράστιο κόστος, ακόμη και αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν έχουν ενισχυθεί καθόλου, ούτε με ένα ευρώ. Και προσπαθούν να βιώσουν μόνοι τους. Τέλος, τόνισε ότι δεν θα υπάρξουν αυξήσεις στο νερό. Σας θυμίζω ότι σε πολλές ΔΕΗΑ της χώρας έγιναν παύσεις πληρωμών για ηλεκτρικό ρεύμα. Δεν πληρώνουν ηλεκτρικό ρεύμα. Έγιναν αυξήσεις, που για μας είναι κόκκινη γραμμή. Δεν θα υπάρξει αύξηση στη ΔΕΗΑ σε κάθε περίπτωση. Το λέμε για ακόμη μια φορά κατηγορηματικά. Φυσικά, επειδή δεν γίνονται όλα μαγικά, πρώτον το κομμάτι αυτό της επίλυσης του θέματος που έχουμε με τον Δήμο θα το επιλύνουν και με τα νομικά πρόσωπα, αλλά επίσης και φυσικά και έχει ενταθεί κατά πολύ και η προσπάθεια που γίνεται από την διοίκηση της ΔΕΗΑ για την ίσπραξη
των ωφελών, των ποσών τα οποία έχουν και από άλλους οφειλέτες. Έχουν γίνει πολλές, ναι, ακόμη και σε δύσκολες εποχές, αλλά κάποιοι στρατηγικοί κακοπληρωτές, για αυτούς τους στρατηγικούς κακοπληρωτές θα υπάρχει διακοπή νερού, όποιοι και αν είναι αυτοί. Και νομίζω ότι, όχι νομίζω, γνωρίζω ότι αυτό είναι και μια πολιτική της εταιρείας που πρέπει να κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση.